στο γρανίτι είναι ένα θρίλερ, μια ιστορία μυστηρίου που διαδραματίζεται σε ένα μικρό χωριουδάκι που λέγεται Γρανίτης και βρίσκεται στη Βόρεια Ελλάδα, στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Και όλη η ιστορία μας ξεκινάει όταν μια μέρα μετά από μια άγρια νεροποντή ένα σκυλάκι εμφανίζεται κρατώντας στο στόμα του ένα κομμάτι σκελετού. Όταν αποφάσισα να το γράψω στο βιβλίο και ανέβηκα πάνω στον νευροκόπη για να πάρω να κάνω συνεντεύξεις, να πάρω εντυπώσεις, να μάθω πράγματα, πώς λειτουργεί το αστυνομικό τμήμα, τι περιπτώσεις έχουν κλπ. Και λέω ή θα με περάσουν για τρελή ή θα τους φτιάξω το κέφι και θα γελάνε την υπόλοιπη μέρα. Και φτάνω, ανεβαίνω στο νευροκόπη με το σακιδιάκι μου ολομόναχη, μπαίνω μέσα, συστήνομαι και ήταν ο αστυνόμος με δύο βοηθούς, έναν αρχιφύλακα και έναν συνοριοφύλακα. Τους εξήγησα ότι γράφω ένα αστυνομικό και ήρθα να ρωτήσω κλπ. Και πάνω που τους είχα φτιάξει ότι θέλω αυτό να κάνει για έγκλημα κλπ. Και λέω λοιπόν τι εγκλήματα έχετε εδώ πέρα. Και πίνει η γουλίτσα ο αστυνόμος από το φραπεδάκι του και μου λέει «Κορίτσι μου, είναι πολύ ήσυχα τα μέρη μας εδώ, δεν έχουμε εγκλήματα». Το άδειασμα το απόλυτο. Η ιστορία παίζει πάρα πολύ με το διπλό της φύσης των ανθρώπων. Και το ενδιαφέρον είναι ότι σε αυτό το χώρο του δράματός μας, του αστυνομικού μας μυστηρίου, συνυπάρχουν και δρούν άτομα ετερόκλητα, δηλαδή ο καθηγητής, ο ανθρωπολόγος από την Αμερική, ο αστυνόμος από τον Ευρωκόπη, η μαθήτρια, η έφηβη που είναι ξεφτέρη στο ίντερνετ και όλα αυτά τα ετερόκλητα πλάσματα κινούνται στο χώρο αυτού του μικρού χωριού. Είναι τύποι και σύγχρονοι και λίγο φευγάτη, δηλαδή δεν είναι ο καλοκάγαθος παππούλης ή ο καλοκάγαθος παπάς. Είναι όλοι και λίγο τσαντίλες, είναι και λίγο με τα χαρτιά, με τα τέτοια. Εν πάση περιπτώσει έχει μια νότα σουρεάλ.